Καλημέρα φίλες και φίλες, καλή Κυριακή, καλό μήνα, ο ωραιότερος μήνας του χρόνου. Βγάλαμε τις γραβάτες και ετοιμαζόμαστε για ένα, ελπίζω, δροσερό καλοκαίρι και με νερό. Σήμερα θα είναι μια, νομίζω, πολύ ενδιαφέρουσα εκπομπή. Έχουμε ως κύριο αντικείμενο τα αυτοκίνητα και είναι μαζί μας καλεσμένος ο Σταμάτης ο Πανούσης, ο ιδιοκτήτης της Opel InMotion, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα εξουσιοδοτημένα συνεργεία Opel στην Αττική και ίσως και στην Ελλάδα. Καλημέρα και σε Απόστολε, καλημέρα και στους τηλεθεατές μας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Μου λένε όλοι, επειδή είμαι έτοιμος να το συστήσω ως φίλος μου και μου λένε όλοι, μα καλά όλους τους φίλους σου θα φέρεις στην εκπομπή. Είναι προφανές ότι ό,τι καινούριο ξεκινάς, το ξεκινάς από τους φίλους. Άρα είναι πολύ μεγάλη χαρά. Βέβαια, για να είμαι ειλικρινής, αυτή είναι παράλληλα και μια δύσκολη εκπομπή. Διότι όπως αυτοί που ξέρουν, με ξέρουν καλά, στο αίμα μου κυλάνε βαλβολίνες. Είμαι αυτοκινητάς από πάρα πολύ μικρός και ενδεχομένως οι ερωτήσεις μου είναι δύσκολο να κάνω ερωτήσεις οι οποίες θα τις βρείτε ενδιαφέρουσες, γιατί ξέρεις, αν έχεις τις απαντήσεις είναι και λίγο δύσκολο να κάνεις ερωτήσεις. Θα προσπαθήσω όμως και ελπίζω θα κρατήσουμε όλο το ενδιαφέρον για εσάς. Και θα ξεκινήσω από κάτι δύσκολο. Θέλω να μας πεις, Σταμάτη, τι σημαίνει καλή συντήρηση αυτοκινήτου. Είναι τα ανταλλακτικά, είναι ο τεχνίτης, δηλαδή εννοώ την ποιότητα των ανταλλακτικών, είναι οι τεχνίτες, είναι τα εργαλεία τα ειδικά, είναι η συχνότητα του σέρβις. Όπως ανέφερες και εσύ, Απόστολε, είναι όλα μαζί. Είναι τα ανταλλακτικά, είναι οι γνώσεις του τεχνίτη, είναι η εμπειρία του τεχνίτη, είναι τα εργαλεία, είναι τα μηχανήματα, είναι η εκπαίδευση. Όλα αυτά που παρέχουμε εμείς σαν εταιρεία στην InMotion για να μπορεί να έχει ο πελάτης μας ένα αποτέλεσμα, ένα ασφαλές αυτοκίνητο, καλοσυντηρημένο, για να μπορεί να βάλει μέσα την οικογένειά του. Οκ. Αλλά εντάξει, νομίζω ότι αν ρωτήσουμε, ας πούμε, 10 ανθρώπους αν θεωρούν τις αντιπροσωπείες λογικές τιμές ή ακριβές τιμές ή φτηνές τιμές, μάλλον θα μας πούνε ότι το θεωρούν ακριβό. Σωστό? Κοίταξε να δεις, επειδή όλοι το λέμε αυτό, ότι πάμε στην αντιπροσωπεία και, συγγνώμη για την έκφραση μας, παίρνουν το κεφάλι, έτσι. Λοιπόν, η αντιπροσωπεία παρέχει κάποια πράγματα εξειδικευμένα, τα οποία δεν μπορεί να τα παρέχει κάποιος ο οποίος δεν είναι κάτω από την ομπρέλα της μάρκας. Αυτό έχει ένα κόστος. Μισό λεπτό. Εδώ θέλω να μείνουμε. Αυτό που είπες είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχει κόστος ή είναι μονοπωλιακό χαρακτηριστικό, το οποίο ο πελάτης δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά, άρα το χρεώνουμε παραπάνω? Όχι, είναι κόστος. Είναι κόστος. Ο πελάτης μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Μπορεί να πάει το αυτοκίνητο του που θέλει, αλλά όμως αυτό που θα πάρει με την εγγύηση, φεύγοντας από το εξουσιοδοτημένο από την αντιπροσωπεία, θα είναι αυτή η εγγύηση η οποία παίρνει για να έχει το αυτοκίνητό του ασφαλές, για να κυκλοφορήσει στους δρόμους. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Είπες, θέλω όμως να καταλάβω λίγο και μάλλον να το καταλάβουν λίγο και αυτοί οι οποίοι μας ακούνε. Κατά τη γνώμη σου, ένα συνεργείο με επίσημης αντιπροσωπείας. Okay. Το μεγαλύτερο κόστος που έχει ποιο είναι? Να μιλήσω για το δικό μου την αντιπροσωπεία. Το μεγαλύτερο κόστος αυτή τη στιγμή είναι το εργατικό δυναμικό, το ανθρώπινο δυναμικό. Γιατί χρειάζεται εκπαιδεύσεις, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλα κόστη για να μπορέσουμε να φέρουμε αυτό το επιθυμητό αποτέλεσμα και την ποιότητα που πρέπει να δώσουμε στους πελάτες μας. Την εκπαίδευση ποιος την κάνει? Η εκπαίδευση γίνεται από το εργοστάσιο, γίνεται από τη μαμά εταιρεία, από την Opel, από τα κεντρικά. Εμείς εδώ στην Ελλάδα η Opel ανήκει στον όμιλο Συγγελίδη και εκπαιδευόμαστε από τους ανθρώπους του ομίλου. Υπάρχει εκπαιδευτικό κέντρο και τα υπόλοιπα τα κάνουμε και εμείς κάποιες στιγμές και διαδικτυακά από την εταιρεία. Ελπίζω να μας ακούει ο Βασίλης ο Καφαντάρης. Ναι, ο Βασίλης είναι. Τώρα όμως εδώ προφανώς υπάρχει το εκπαιδευτικό κέντρο. Οι άνθρωποι σου πηγαίνουν και στο εξωτερικό και εδώ στην Ελλάδα? Κάποιες φορές πάμε και στο εξωτερικό.
Για την εκπαίδευση. Πάμε στις παρουσιάσεις, οι οποίες έχουν οι παρουσιάσεις και τεχνική εκπαίδευση, όταν παρουσιάζουν τα καινούργια μοντέλα. Ναι. Πηγαίναμε παλιότερα περισσότερα, τώρα με την πανδημία έχουν αυτά, καταλαβαίνεις, εξ αποστάσεως. Αλλά πιστεύω επειδή ήταν ωραία και είχαμε περάσει καλά να ξαναξεκινήσουν. Τα θυμάσαι και εσύ, πιστεύω. Τα θυμάμαι και εγώ. Το εξ αποστάσεως θέλω να το κρατήσουμε και να το συζητήσουμε μετά στο δεύτερο γύρο, που θα πούμε για την τεχνολογία και τα ηλεκτρικά και να δούμε πώς το εξ αποστάσεως μπορεί να έχει συνέπειες ή και προοπτική στο θέμα της συντήρησης των αυτοκινήτων. Τώρα θέλω να μου πεις το εξής. Τα ανταλλακτικά, τα γνήσια που λέμε εμείς, γιατί είναι τόσο ακριβά, ρε φίλε? Τα ανταλλακτικά, τα γνήσια δεν είναι ακριβά σε σχέση με την ποιότητα που προσφέρουν. Και εδώ θα με επιτρέψεις να σου πω ότι έχουμε λιγάκι, πώς να το πω, έχουμε παρεξηγήσει ότι το ανταλλακτικό το γνήσιο με ένα ανταλλακτικό σε εισαγωγικά που λέγεται ημιτασιόν, υπάρχει και το ενδιάμεσο που είναι το aftermarket, που είναι πρώτης τοποθέτησης και αυτό όπως είναι το γνήσιο, που το παρέχει η εταιρεία στον καταναλωτή και έχει την εγγύηση όπως έχει το γνήσιο ανταλλακτικό. Ναι. Εμείς εδώ στην Ελλάδα, ο Όμιλος Συγγελίδης που εκπροσωπεί και άλλες αντιπροσωπείες εκτός από την Opel και άλλα εργοστάσια, ναι, και στην Opel έχει το ανταλλακτικό που είναι πρώτης τοποθέτησης, το γνήσιο, και έχει και το aftermarket, το οποίο έχει την εγγύησή του. Και υπάρχουν και άλλα που δεν έχουν. Τα οποία δεν έχουν και είναι στην καθημερινή αγορά. Ναι. Όταν όμως λέμε aftermarket, ναι, είναι ακριβώς το ίδιο με το εργοστάσιο ή περίπου εφάμιλο? Είναι ακριβώς οι ίδιες προδιαγραφές που δίνει το εργοστάσιο. Εντάξει, κάποιες προδιαγραφές για να μην το αναλύσουμε τώρα αυτό. Και από τη στιγμή που έχει την εγγύηση του εργοστασίου, είναι σαν. Άρα λες ότι γνήσιο, ή το γνήσιο ή το aftermarket, δηλαδή ότι είναι το ίδιο πράγμα. Το aftermarket, για να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει, βάζουμε αυτό το οποίο δίνει η ίδια η μαμά κατασκευάστρια εταιρεία εγγύηση. Κατάλαβα. Ναι. Ότι έχει εγγύηση. Ότι έχει εγγύηση από τον κατασκευαστή. Και είναι και καλύτερη τιμή αυτό. Και είναι και καλύτερο να είναι λίγο πιο φθηνό. Ναι. Άρα λοιπόν είναι μύθος το ότι το αυτοκίνητο όταν πάει στην αντιπροσωπεία δεν έχεις να πληρώσεις τη ζημιά που θα πας. Όταν έρθει το αυτοκίνητο στην αντιπροσωπεία, εμείς μπορούμε να παρέχουμε στον πελάτη μας το γνήσιο ανταλλακτικό, το οποίο έχει το κόστος το οποίο αυτό είναι. Yeah. Και υπάρχει και η δεύτερη εναλλακτική λύση, το aftermarket, με την εγγύηση πάλι, ξαναλέω, της μαμάς της εταιρείας, το οποίο είναι πιο οικονομική ποιότητα. Και αυτά στα μάτια είναι και για τα μηχανικά μέρη που λέμε και για τη λαμαρίνα το ίδιο? Περισσότερο είναι για τα μηχανικά μέρη. Για τη λαμαρίνα δεν έχει τόσο. Δεν έχει aftermarket. Υπάρχει aftermarket και στο θέμα της φανοποιίας, στο φανοποιείο, αλλά περισσότερο έχουμε στο θέμα της συντήρησης και της επισκευής των μηχανικών μερών. Yeah. Είπες πριν ότι το μεγαλύτερο κόστος στο συνεργείο είναι το εργατικό. Okay. Όμως, παρόλα αυτά, τώρα δεν ξέρω τι μισθούς δίνετε. Ξέρω ότι υπάρχει σπανιότητα εργαζομένων και στα συνεργεία, ψάχνετε κι εσείς και δεν βρίσκετε. Αλλά σήμερα πόσο είναι η εργατόρα, ας πούμε, στην αντιπροσωπεία? Την εργατόρα την καθορίζει ο επιχειρηματίας. Δεν είναι στάνταρ σε όλο το δίκτυο? Όχι, δεν είναι στάνταρ σε όλο το δίκτυο, την καθορίζει ο επιχειρηματίας. Η εργατόρα καθορίζεται από έχει πολλούς παράγοντες για να μπορέσει να βγει μια εργατόρα για ένα συνεργείο. Φυσικά, στα δικά μας τα συνεργεία και στο δικό μας τον όμιλο, είναι κάτι το οποίο είναι προσιτό για τον πελάτη. Ναι. Και κάτι πάρα που ήθελα να σου πω εδώ, πόσες όμως χρεώνεται σε κάθε επισκευή? Δηλαδή το χρεώνεται με πόσες ώρες έκανε ο μάστορας ή πόσες ώρες γράφει κάποιος οδηγός που λέει ότι αυτή η επισκευή έπρεπε να γίνει σε 1 ώρα και 20 λεπτά, ας πούμε? Ακριβώς αυτό. Υπάρχει το σύστημα το οποίο σου δίνει τη χρονόληψη που μπορεί να κάνει ο τεχνίτης. Αν ο τεχνίτης έχει κάνει 2 ώρες και πρέπει να το κάνουμε σε 1 ώρα, δεν πρέπει να πληρώσει ο πελάτης 2 ώρες, προς Θεού, έτσι. Τώρα υπάρχουν και εκπαιδευμένοι τεχνίτες που μπορεί μια εργασία να χρειάζεται να το κάνει σε 1 ώρα και να το κάνει σε 0,8 της ώρας. Οκ, γι' αυτό τον πληρώνει στον τεχνίτη. Καλύτερα για να μπορεί να είναι πιο παραγωγικός. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Ωραία, ξέρεις, θα σε πω μια μικρή ιστορία, αν μου επιτρέψεις. Εγώ τόσα χρόνια μέσα στα αυτοκίνητα και στα συνεργεία, πρώτη φορά κατάλαβα όμως τι σημαίνει καλή επισκευή όταν αγόρασα ένα μεταχειρισμένο μηχάνημα.
το οποίο ήταν συντηρημένο μόνο με κακής ποιότητας ανταλλακτικά και του ρίξα λεφτά και ήθελα άλλα τόσα για να το πέταξα. Και λέω φαντάσου τώρα ένα αυτοκίνητο που έχει περίπου 11.000 ανταλλακτικά πάνω του. Σωστά. Δηλαδή έβαλες το ένα λάθος, έβαλες το άλλο, κουκούλωσες το τρίτο, κάποια στιγμή θα σκάσουν όλα μαζί. Κοίταξε να δεις, το γνήσιο ανταλλακτικό είναι γνήσιο. Ναι. Εντάξει. Το aftermarket το βάζουμε, όπως είπαμε και προηγουμένως, με την εγγύηση. Αυτά που μας δίνουν την εγγύηση, για να έχουμε χαμηλότερο κόστος. Γιατί έχουμε και παλιά αυτοκίνητα τα οποία δεν μπορούν να συντηρηθούν με γνήσια ανταλλακτικά. Γιατί δεν υπάρχουν πια. Δεν υπάρχουν πια στην παραγωγή, αλλά είναι και ακριβό το κόστος για να συντηρήσεις ένα αυτοκίνητο. Αν ένα αυτοκίνητο σήμερα κάνει 5.000 ευρώ και πρέπει να αλλάξεις έναν εγκέφαλο κινητήρα που κάνει 1.500 ευρώ. Και εσύ να ήσουν, θα το σκεφτόσουν. Ναι, σωστό. Σωστό. Αλλά ξέρεις τι, μου δημιουργείται μια ερώτηση με αυτό που λες. Εάν εγώ, ας πούμε, έχω ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι 5 χρονών, δεν λέω 35, 5 χρονών. Πώς μπορώ να το κρατήσω πραγματικά σαν καινούριο ή αυτό το πράγμα τελειώνει κάποτε? Κοίταξε να πεις, μπορείς να το κρατήσεις ένα καλοσυντηρημένο αυτοκίνητο. Ένα καλοσυντηρημένο αυτοκίνητο έχει μεγαλύτερη διάρκεια ζωής. Ναι. Έχει μεγαλύτερη διάρκεια ζωής και ανάλογη και ποιότητα λειτουργίας, υποθέτω. Σωστά. Ναι. Good. Τώρα έχουμε μία φωτογραφία την οποία νομίζω ότι μαρτυράει δύο πράγματα από το παρελθόν σου. Τη βλέπουμε τώρα στην οθόνη αυτή τη στιγμή. Το πρώτο δείχνει ότι κάπως ήσουν χωμένος με τα ράλι των αυτοκινήτων. Από μικρό παιδί. Και το δεύτερο που δείχνει είναι ότι κάποτε είχες και μαλλιά. Έτσι γεννιόμαστε με μαλλιά. Μάλλον όχι, δεν γεννιόμαστε. Στην πορεία βγάζουμε μαλλιά. Ή μας πέφτουν τα μαλλιά. Λοιπόν, για πες μας πώς ξεκίνησες. Εγώ ξεκίνησα τους αγώνες αυτοκινήτων από μικρός. Μ' άρεσε, το είχα στο αίμα μου, όπως λες και εσύ. Η φωτογραφία που βλέπουμε είναι με τον ξάδερφό μου, τον Γιάννη τον Μαρπίνη, πρωταθλητής Ελλάδος για πολλά χρόνια. Τι ήταν ο Μαρπίνης? Ήταν πρωταθλητής Ελλάδος αναβάσεων. Και τι σχέση είχες μαζί του? Είναι ξάδερφός μου. Ξάδερφός σου. Ναι, ξάδερφός μου. Και είμαστε πάρα πολύ σαν αδερφιά. Ναι. Και πήγαινες και βοηθούσες? Και πήγαινα και βοηθούσα εκεί. Και εκεί ξεκίνησε και η αγωνιστική μου και επαγγελματική μου εμπειρία. Στη φωτογραφία τώρα αυτή που βλέπουμε εδώ πέρα, εσύ ποιος είσαι? Είμαι κάτω από τη σημαία, με τα πολλά μαλλιά. Κάτω από τη σημαία με τα πολλά μαλλιά μας. Και ο Μαρπίνης είναι αυτός με την μπλε φόρμα. Με τη φόρμα, ναι, που είναι πάνω. Είναι που είναι ανεβασμένος πάνω στο. Με τι έτρεχε, Ασκόνα ήταν αυτό? Ξεκίνησε με Μάντα. Με Μάντα, μετά Καντέτ που είναι αυτό εδώ πέρα, μετά με Όπελ Άστρα και τελειώσαμε την αγωνιστική μας. Τώρα δεν τρέχει. Όχι. Ναι. Το αφήσαμε το έργο. Πώς είναι, φίλε, τα ράλι, τα έχεις ζήσει? Τα έχω ζήσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είναι μεγάλη εμπειρία. Είναι ένα μεγάλο σχολείο. Σαν μηχανικός? Είναι σαν μηχανικός ένα μεγάλο σχολείο. Ένα πολύ μεγάλο σχολείο. Γιατί? Και η καλύτερη οδηγία αγώνων είναι αυτή που είναι και οι ίδιοι μηχανικοί, για να ξέρεις. Ναι. Και νομίζω ότι έλεγε κάποιος τότε για τον Σουμάχερ, ότι το ρωτήσανε πολύ ακριβά, δεν τον προσλάβατε, και λέει 3 φορές που μας είπε ποιο πρόβλημα έχει ο κινητήρας, τα έβγαλε τα λεφτά του. Ναι. Και αυτό δηλαδή τα ράλι ήταν και η πρώτη σου επαφή με τα αυτοκίνητα? Δηλαδή, όχι, η πρώτη μου επαφή ήταν από μικρός. Οικογενειακά είχαμε το έθισμα με το αυτοκίνητο. Ο πατέρας μου ήταν επαγγελματίας οδηγός χρόνια. Φορτηγό, ταξί? Όχι, αυτοκίνητο, γιοταχή και αυτά. Ήταν σε μια μεγάλη εταιρεία. Και γυρνούσε. Και ήμουν από μικρός με την οικογένεια. Ο ξάδερφός μου Γιάννης και αυτός άρρωστος από μικρός με τα αυτοκίνητα και ήταν όλο το story το αυτοκίνητο. Ναι. Και εσύ πήγαινες και βοηθούσες μηχανικά, δηλαδή πήγαινες και. Ναι, εγώ ξεκίνησα την επαγγελματική μου εμπειρία πηγαίνοντας βοηθός, τελειώνοντας την 3η γυμνασίου σε ένα συνεργείο για καλοκαίρι. Και μετά από εκεί και πέρα αποφάσισα ότι θα συνεχίσω με το αυτοκίνητο. Η μαμά μου ήθελε να με σπουδάσει, δυστυχώς εγώ σπουδάσα στο αυτοκίνητο. Ήθελε να με κάνει γιατρό. Ήθελε να σε κάνει γιατρό. Μάλιστα. Τελικά είχε δίκιο η μαμά σου ή όχι? Είχε δίκιο, να έγινα γιατρό στο αυτοκίνητο. Πολύ καλό. Ντόκτορ θα σε φωνάζω από εδώ και πέρα. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Ναι, αλλά από το ότι ξεκίνησε σαν στα 16 σου, σαν βοηθός, και έφτασε σήμερα να πηγαίνοντας σε εργαλεία στο Μάστορα, την εποχή την τότε, να σκουπίζουμε το μαγαζί και όλα τα υπόλοιπα. Ισχύει, εσύ δεν είσαι τόσο μεγάλος. Μου λέγανε ότι παλιότερα, λέει, ο Μάστορας όταν είχε κάποια δουλειά που δεν ήθελε, σε έστελνε να πάει να φέρεις τσιγάρα και καφέ. Για να μην δεις την τέχνη. Να μην δεις την τέχνη.
Ήταν το ανταγωνιστικό του πλεονέκτημα. Για να μην σου μάθει την τέχνη. Ναι. Δυστυχώς εγώ δεν είχα τέτοιους μαστόρους. Είχα μαστόρους που μου δείχνανε την τέχνη. Σου δείχναν την τέχνη. Ναι. Και με αγαπάγανε και μου δείχνανε την τέχνη. Σε αγαπάγανε και σε δείχνανε. Αυτό νομίζω κατά κάποιο τρόπο, πριν κάνω τώρα μια παρένθεση, το γεγονός αυτό ότι μαζεύει σήμερα η αντιπροσωπεία, έχει την τεχνογνωσία του αυτοκινήτου. Ναι. Δεν παράγει μια διαφορά γνώσης και εμπειρίας από ένα συνεργείο που δεν έχει τα ειδικά εργαλεία, δηλαδή συνεχίζει νομίζω και... Κοίταξε να δεις, Απόστολε, αυτό είναι σε όλα τα επαγγέλματα νομίζω. Σε όλα τα επαγγέλματα. Εντάξει, δεν είναι μόνο στα αυτοκίνητα, είναι σε όλα τα επαγγέλματα. Ναι. Και εμείς σαν καταναλωτές, γιατί και εμείς είμαστε καταναλωτές, όχι στο αυτοκίνητο αλλά στα υπόλοιπα, το βρίσκουμε και εμείς μπροστά μας. Και στους γιατρούς. Παντού. Άλλος γιατρός είναι έτσι, άλλος γιατρός είναι αλλιώς. Για πες μου εσύ, Σταμάτη, αυτή την ιστορία δεν ξέρω από σένα. Εσύ πήγες, δούλεψες εκεί πέρα μερικά χρόνια, ξέρω εγώ. Ναι. Πώς βρέθηκες να έχεις δικό σου, μετά που πήγες, δηλαδή, που έγινες ξαφνικά επιχειρηματίας? Όχι. Εγώ δούλεψα, μόλις απολύθηκα από φαντάρος, πήγα στη μεγαλύτερη αντιπροσωπεία της Opel τότε στην Ελλάδα. Ήταν η Δρόμων. Η Δρόμων. Ο Γούτος ο Δημήτρης. Ακριβώς. Θα τον πω, ελπίζω ότι θα δει αυτή την εκπομπή. Ο κύριος Δημήτρης, ναι. Λοιπόν, εκεί ξεκίνησα σαν μηχανικός. Μετά από λίγο καιρό έγινα βοηθός προϊστάμενου συνεργείου. Έγινες προϊστάμενου συνεργείου. Ναι, βοηθός του προϊστάμενου. Ναι. Έτσι. Το 2001 άλλαξε λίγο η πορεία στο θέμα του συνεργείου. Έγινε η παραλαβή των αυτοκινήτων, η τεχνική σύμβουλη, όπως θυμάσαι εσύ τότε. Ναι. Είχαμε τη reception, αυτά όλα. Μεταπήδησα εκεί. Μετά έγινα υπεύθυνος σε ένα... Άρα ανέβηκες και πήγες μπροστά στην reception. Στη reception, στην παραλαβή του αυτοκινήτου. Το 2004 έγινα υπεύθυνος σε ένα μεγάλο κατάστημα που έκανε η Δρόμων στο Καματερό. Το γνωστό που είναι ακόμα τώρα. Το γνωστό, ναι. Και το 2000... Από το 4 είναι εκείνο το μαγαζί. Ναι, από το 4. Και το 2011 αποφάσισα να κάνω το επιχειρήν. Το επιχειρήν. Ήταν το όνειρό μου να κάνω κι εγώ μια μέρα το δικό μου μαγαζί. Ναι. Δεν ήταν όμως κάτι, δεν σε τρόμαξε το να κάνεις ένα τέτοιο άλμα? Βέβαια δεν ήσουν μόνος σου. Δεν ήμουν μόνος μου. Ήσουν με τον Είχα Μακαρίτη, και το συνεταιρό μου τον Μακαρίτη, ναι, τον Γιώργο τον Πλακοκέφαλο. Τον Πλακοκέφαλο, ναι. Ναι, ήταν και αυτό σε ένα μεγάλο σχολείο. Δεν με τρόμαξε, αν και ήταν η εποχή το 2011 που ήταν η μεγάλη οικονομική, ξεκίναγε η μεγάλη οικονομική κρίση. Ναι. Όλοι μας λέγανε τι πάτε να κάνετε. Είστε τρελοί. Είσαστε τρελοί, πού πάτε έτσι αλλιώς. Το πιστεύαμε και δύο. Το Γιώργο το χάσαμε το 2017, ναι. Αλλά εγώ πίστευα ότι, όχι πίστευα, αυτό που κάνω μου αρέσει. Ναι. Μου αρέσει. Οι γονείς σου, ήσουν παντρεμένος τότε? Ναι, ήμουν παντρεμένος. Η γυναίκα σου δεν είπε τι πάει να κάνεις τώρα? Εντάξει, όλες οι γυναίκες έχουν γκρίνια στο σπίτι, το ξέρεις. Μην τα λες μπροστά στην κάμερα. Ούτε η πρώτη δεν πειράζει, ούτε η πρώτη. Μην τα λες μπροστά στην κάμερα. Ούτε τελευταία. Τα ίδια τραβάμε όλοι. Ακριβώς. Και τώρα δουλεύεις και τριπλάσιες ώρες. Περισσότερες ώρες από ότι ήμουν υπάλληλος. Η γυναίκα μου το λέει: ήταν καλύτερα τότε που ήσουν υπάλληλος παρά τώρα που είσαι επιχειρηματίας. Και λιγότερες στεναχώρες και είχες και μαλλί. Όχι, τα μαλλιά τα είχα χάσει από υπάλληλος. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα δείξουμε και από ό,τι ξέρω είναι ο γιος σου στη δουλειά. Ναι, είναι ο μεγάλος μου γιος. Έχω δύο γιους. Ο ένας είναι μικρότερος, ο άλλος είναι μεγαλύτερος. Ο μεγάλος είναι στη δουλειά. Και προχτές που ήρθαμε εκεί πέρα στο συνεργείο, ναι. Τον πήραμε και συνέντευξη. Και ελπίζω να μην σου είπε τι είπε στην κάμερα. Όχι, μου είπε ότι κάτι με ρώτησε ο κύριος Βλάχος, αλλά εγώ δεν νόμιζα ότι μου έκανε πλάκα. Δεν το έχω δει καθόλου. Σου μιλάω ειλικρινά. Ωραία. Νομίζω ότι θα είναι έτοιμο σε λίγο και το βίντεο να το δούμε. Θα με ειδοποιήσουν μόλις είναι έτοιμο. Και να μείνω εγώ πάλι λίγο στο θέμα της... Ωραία, βάλτε το βίντεο τότε αν είναι έτοιμο. Με τον πατέρα μου έχουμε μια πολύ καλή σχέση, οπότε για μένα δεν είναι κάτι δύσκολο. Δηλαδή και στο σπίτι και στην προσωπική ζωή είμαστε πολύ αγαπημένοι και δεμένοι. Οπότε εδώ πέρα δεν υπάρχουν εντάσεις, προβλήματα, είναι όλα φυσιολογικά. Σαν εργαζόμενος, εντάξει, είναι κάτι που αγαπάω, κάτι που μου αρέσει, οπότε ούτε πολλές δυσκολίες βρίσκω. Το παλεύω, είναι αυτό που θέλω να κάνω, οπότε δεν βρίσκω κάτι το τρομερά δύσκολο. Θαύμαζα τον μπαμπά, θαύμαζα τα αυτοκίνητα, με σπρώχνανε και προς τα αυτοκίνητα, το αγάπησα. Μ' είχαν από πολύ μικρό στα αυτοκίνητα, οπότε
Τώρα σπουδάζω μηχανολόγος μηχανικός στο Πολυτεχνείο. Κάνω μηχανολογία απλά στα τελευταία έτη της σχολής. Τώρα είναι γενικής παιδείας περισσότερο. Πρώτη φορά εδώ ήρθα ακριβώς 7-8 χρονών εκεί. Στην αρχή κοίταζα, έβλεπα και μετά άρχισα να μπαίνω λίγο μεγαλώνοντας πιο βαθιά. Τη γνώμη μου σε κάποια κομμάτια ναι, με ρωτάει, αλλά τη γνώμη τελευταία την έχει αυτός. Θα έπαιρνα Opel, γιατί είναι κάτι που έχω συνηθίσει, είμαι από μικρό παιδί, πάντα σε Opel έμπαινα, πάντα Opel ήθελα, οπότε ναι, θα πήγαινα πάλι σε Opel. Εντάξει, αφιερώνει πολλές ώρες στη δουλειά, αφιερώνει όμως ώρες και σε εμάς. Εντάξει, να συνεχίσει έτσι, θα καταφέρει κι άλλα, έχει καταφέρει ήδη πολλά, θα τα κάνει ακόμα περισσότερο και να συνεχίσει έτσι όπως είναι. Φίλε, να τον χαίρεσαι καταρχάς. Ευχαριστώ. Και φαίνεται και πάρα πολύ καλό παιδί. Δηλαδή... Ευχαριστώ πολύ, καλός είναι. Έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση. Ναι, 7.30 ώρα το πρωί με 5.30 το απόγευμα. Δεν είναι μπαμπάς, δεν είναι γιος. Είναι υπάλληλος. Μετά τις 5.30 είμαστε φίλοι κολλητοί, τα λέμε και προχωράμε. Και προϊστάμενος του ποιος είναι, κάποιος άλλος μέσα στο... Ναι, είναι μέσα και ο προϊστάμενος του τεχνικού τμήματος, αλλά είναι και ο προϊστάμενος στο συνεργείο. Είναι στο Μετσόβιο. Ναι, είναι στο Μετσόβιο. Τι βαθμούς? Όχι στο Μετσόβιο, στο Παδά, το οποίο είναι Πολυτεχνείο. Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Το πρώην που είναι στην ναι, που είναι στη Θηβό, ναι. Το οποίο τώρα έχει γίνει Πολυτεχνείο, έγινε Πολυτεχνείο. Ναι. Ξέρεις, το θέμα τώρα, ας πούμε των οικογενειακών επιχειρήσεων στα μάτια, ξέρεις ότι όλους μας προβληματίζει όταν ξέρεις τι θα γίνουν τα παιδιά. Πρέπει τα παιδιά να μπουν στη δουλειά, πρέπει να μπουν αμέσως και άμα δεν κάνουν για τη δουλειά, τι θα κάνω, είναι ένα τεράστιο θέμα. Εσύ το σκέφτεσαι αυτό τώρα ή λόγω ότι είναι στη δουλειά δεν σε απασχολεί και καθόλου? Κοίταξε, Αποστόλη, εγώ δεν τον ζόρισα για να έρθει στη δουλειά. Όπως είπε και αυτός από μόνος του, από μικρός ήθελε να ερχόταν στη δουλειά, έβλεπε, κοίταγε, το είχε μέσα στο αίμα του. Ήταν το μικρόβιο. Ναι. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι θα τα καταφέρει. Εδώ είμαστε, μικρός είναι ακόμα. Έχει πάρα πολλά να δει. Κάθε μέρα μαθαίνουμε κι εμείς. Η ζωή προχωράει και ελπίζω να τα καταφέρει κι αυτός όπως τα έχουμε καταφέρει κι εμείς μέχρι στιγμής. Τώρα τι δουλειές κάνει, δηλαδή θεωρείται μάστορας ή είναι βοηθός ακόμα? Όχι, είναι στο πρώτο επίπεδο. Στο πρώτο επίπεδο. Είναι μετά το βοηθό. Σε μοντάρι, κάνει τα πρώτα σέρβις που λέμε. Βλέπει κάποιες επισκευές, κάποιες ζημίες. Δεν θα ανοίξει κινητήρα. Όχι ακόμα. Ούτε θα κάνει διάγνωση. Όχι. Ακόμα είναι σε μικρότερες επικοινωνίες με το αυτοκίνητο. Του έχεις αυτοκίνητο, οδηγάει? Του έχω αυτοκίνητο. Τρέχει? Ναι. Τρέχει. Μου το είπε και εμένα και το λέω μην τρέχεις εσύ. Έχει ένα πάρα πολύ δυνατό αυτοκίνητο. Το έχει φτιάξει και αυτός μαζί με τα χέρια του και έχουμε βοηθήσει όλοι. Αλλά τι να κάνουμε. Δεν τρέμει η ψυχή σου? Τρέμει η ψυχή μου, αλλά τα έχω περάσει κι εγώ αυτά, όπως είπαμε και προηγουμένως. Εμείς, ο πατέρας μου πουλούσε αυτοκίνητα. Ναι, το ξέρω. Το πρώτο αυτοκίνητό μου άρχισα να το επισκευάζω μόνος μου. Είχα πάρει δίπλωμα και είχαμε ένα για πούλημα Fiat 128.300, το οποίο θεωρούταν πολύ γρήγορο αυτοκίνητο. Και εγώ ήθελα να βγω με μια κοπελίτσα, αλλά αυτό ρετάριζε. Μου λέω τι να κάνω, μου λένε τις πλατίνες. Τις διόρθωσα 25 φορές, τίποτα. Και τελικά ήθελε όλο το διστριμιτέρ άλλαγμα. Τη βόλτα δεν την πήγα πάντα. Δεν βγήκα. Αυτό ήταν το κακό, δεν ήταν το διστριμιτέρ. Η βόλτα ήταν με την κοπελίτσα. Άστο, δεν βγήκα. Δεν πάει το αυτοκίνητο, πάει και η βόλτα. Ωραία, και για πες μου τώρα, δηλαδή, ο γιος σου τώρα πώς εκπαιδεύεται εκεί μέσα? Ο γιος μου, εκτός από τους όλους τους μαστόρους. Ο γιος μου, όπως και οι υπόλοιποι τεχνίτες εκεί, εκπαιδεύονται. Αυτή τη στιγμή έχει πάρει την πιστοποίηση για το πρώτο level στην ηλεκτροκίνηση. Έρχεται η ηλεκτροκίνηση. Έχει έρθει η ηλεκτροκίνηση, είναι μέσα στα μαγαζιά μας. Όπως όλοι διαβάζουμε, θα επικρατήσει και αυτό είναι από εδώ και πέρα. Θα έρθει και το υδρογόνο σε κάποια στιγμή. Έχεις ακούσει για το υδρογόνο? Έχω τεράστια περιέργεια γι' αυτό. Έχω διαβάσει, έχω διαβάσει για το υδρογόνο κάποια πράγματα τα οποία ακόμα δεν είμαστε έτοιμοι, ούτε μπορώ να τοποθετηθώ για να είμαι ειλικρινής. Κυκλοφορούν όμως, δηλαδή. Κυκλοφορούν μεγάλα οχήματα. Και η General Motors. Ναι. Αλλά μόνο φορτηγά. Ναι, εμείς τώρα δεν ανήκουμε στην General Motors, ανήκουμε στον Όμιλο Στελάντης, το ξέρω, ο οποίος έχει και Όμιλο Στελάντης. Έχει υδρογόνο? Ναι, έχει. Ναι. Κοίταξε, τώρα διάφορα λένε
πραγματικά αξίζει όμως να ρωτήσουμε. Η απορία μου είναι μήπως είναι μόδα. Όχι. Ήρθε για να μείνει το ηλεκτρικό. Η ηλεκτροκίνηση ήρθε για να μείνει και θα μείνει. Σε όλες τις προηγμένες χώρες στο εξωτερικό και στην Ευρώπη, έτσι, το ηλεκτρικό έχει προχωρήσει. Θα προχωρήσει και εδώ στην Ελλάδα. Κοίταξε, εγώ δεν έχω καμιά αμφιβολία πάνω σε αυτό, γιατί όποιος οδηγήσει αυτοκίνητο ηλεκτρικό μένει... Καταρχήν, συγγνώμη στο διακόπτω, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και θέμα για το περιβάλλον. Εντάξει, ναι. Έχουμε πάρα πολλά για το περιβάλλον. Το ηλεκτρικό είναι το πιο καθαρό αυτοκίνητο το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή και κυκλοφορεί. Ναι, αυτό δεν υπάρχει αμφιβολία. Βέβαια, εγώ κάνω τον αντίλογο, παρότι ξέρεις τώρα αρχίσαμε τη συζήτηση με τα ηλεκτρικά και έχουν ξετρελαθεί από το κοντρόλ επάνω και περιμένουν και μου κάνουν ερωτήσεις για να σου κάνω για τα ηλεκτρικά, γιατί θέλουν να αγοράσουν όλοι ηλεκτρικά όμως. Θα μου πεις για τις τιμές των ηλεκτρικών, δεν ξέρω. Αλλά η ερώτησή μου είναι η εξής. Τώρα το περιβαλλοντικό δεν θέλω να το πιάσουμε γιατί δεν είμαστε και ειδικοί. Σωστά. Okay, και ακούγονται πολλά, αλλά το ηλεκτρικό λέω ότι όποιος οδηγήσει ηλεκτρική κίνηση, δηλαδή με ηλεκτρικό με μοτέρ, παθαίνει πλάκα και από τη δύναμη. Ναι, και έχει τρομερή επιτάχυνση. Τρομερή επιτάχυνση. Ναι, οι ηλεκτροκινητήρες. Δεν ξέρω αν έχει ροπές, αλλά έχει τρομερή επιτάχυνση. Έχει τρομερή επιτάχυνση. Όμως, ο προβληματισμός μου είναι ότι μπορεί να είναι βιώσιμο κάτι που πρέπει να το φορτίσεις για να δουλέψει και δεν φορτίζεται μόνο του. Κοίταξε να δεις. Βιώσιμο είναι. Υπάρχουν και τα plug-in, τα υβριδικά, εντάξει, okay, τα οποία έχουν μικρή μπαταρία και φορτίζουν και μόνα τους κάποια στιγμή. Τώρα το καθαρά ηλεκτρικό, το αμιγώς ηλεκτρικό αυτοκίνητο, δεν νομίζω ότι θα κουράσει κάποιον το βράδυ που θα πάει στο σπίτι του να το βάλει στην πρίζα ή και μπορεί να χρειαστεί και μία φορά την εβδομάδα το Σάββατο στο σούπερ μάρκετ. Ναι. Αλλά μπορεί να φορτίζει κάθε βράδυ, δεν χαλάει η μπαταρία. Όχι, μπορεί να φορτίζει κάθε βράδυ. Κάθε βράδυ, δηλαδή ακόμα και αν δεν έχει τελειώσει. Εντάξει, αν δεν έχει τελειώσει, για ποιο λόγο να το βάλεις. Γιατί μπορεί. Δεν χρειάζεται να είναι γεμάτο δηλαδή. Εντάξει, δεν νομίζω ότι βάζουμε κάθε μέρα βενζίνα στο αυτοκίνητο. Όχι. Όποτε χρειαστούμε να βάλουμε και όποτε χρειαστεί να πάμε να κάνουμε περισσότερα χιλιόμετρα. Ναι. Ακριβώς το ίδιο είναι και με το ρεύμα. Αυτά τα όρια που λένε ισχύουν, δηλαδή λέει 500 χιλιόμετρα, ισχύουν ή στην πράξη, ας πούμε, γιατί θα το τρέξεις λίγο παραπάνω. Όχι, ο κάθε κατασκευαστής αυτά που λέει ισχύουν αναλόγως τη μέση ωραία ταχύτητα την οποία εσύ επιλέγεις. Άρα... Σου λέει, αν πηγαίνεις από 80 μέχρι 120, βγάζεις παραδείγματος χάρη 400 χιλιόμετρα. Άμα πηγαίνεις 120 με 200, δεν θα βγάλεις 400, θα βγάλεις 200. Σωστά. Και μετά... Ούτε 200. Και με τα πετρέλαια και με τα βενζίνες πάλι είναι. Ακριβώς είναι το ίδιο. Απλά σήμερα ακόμα βρισκόμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο που δεν έχουμε πολλούς φορτιστές και δεν έχουμε και μεγάλους φορτιστές, να το πω έτσι. Κοίταξε να δεις, αυτή τη στιγμή έχουμε ξεκινήσει. Υπάρχουν και στην Εθνική Οδό στα ταξίδια, δεν ξέρω αν εσύ κάνεις ταξίδια, το ξέρω. Βλέπεις ότι υπάρχουν σταθμοί και μπορεί να κάτσει κάποιος να φορτίσει και υπάρχουν και ταχυφορτιστές. Πιστεύω ότι έχουμε ξεκινήσει και είμαστε πάρα πολύ καλά. Δεν ήμασταν αυτό το στάδιο που ήταν, δεν είμαστε δηλαδή στο επίπεδο που ήμασταν το 2015. Ναι. Και πώς φαντάζεσαι ότι θα επηρεάσει τώρα, γιατί το ηλεκτρικό αυτοκίνητο, φίλε, αν σήμερα ας πούμε, εάν ένα μέσο συμβατικό αυτοκίνητο με θερμικό κινητήρα έχει περίπου 11.000 ανταλλακτικά κατά μέσο όρο, το ηλεκτρικό πόσα έχει? Πολύ λιγότερα. Λιγότερα. Ναι. Αυτό δεν θα επηρεάσει τη βιωσιμότητα ενός συνεργείου? Δηλαδή θα χρειάζεται να πηγαίνει στο συνεργείο τόσες πολλές φορές? Δεν θα χρειάζεται. Δεν θα χρειάζεται να πηγαίνει τόσες πολλές φορές. Και εσείς τι θα κάνετε? Κλέφτες θα γίνετε? Όχι. Η συντήρηση του αυτοκινήτου του ηλεκτρικού σίγουρα δεν είναι όσο είναι η συντήρηση ενός αυτοκινήτου με θερμικό κινητήρα. Έτσι. Αλλά χρειάζονται κάποιες συντηρήσεις, χρειάζονται κάποιοι προγραμματισμοί, κάποιοι έλεγχοι. Θα έχουμε δουλειά εμείς. Θα έχεις δουλειά δηλαδή. Ναι. Και έχει και υγρά μέσα? Ναι, έχουν και υγρά. Για να ψύχονται οι μπαταρίες και τα μοτέρ. Και αυτά που λένε που παίρνουν φωτιές μόνα τους? Κοίταξε να δεις, μέχρι στιγμής στη δική μας τη μάρκα δεν έχει γίνει κάτι. Δεν έχει γίνει να χτυπήσουμε ξύλο, ναι. Αλλά σε όλα τα αυτοκίνητα και ηλεκτρικά να μην είναι και άλλα αυτοκίνητα έχουμε δει και παίρνουν φωτιά. Ναι. Εντάξει, δεν έχουμε δει τώρα σε ένα κανονικό αυτοκίνητο. Εντάξει, θα μου πεις πριν από 30 χρόνια, 40, παίρναν τη φωτιά και γι' αυτό και τα ασφαλίζαμε για φωτιά τότε. Κάτι που είναι καινούριο
Πάντα θα έχει. Όχι, βγαίνει και πιο έξω προς τη δημοσιότητα. Εσύ τα γνωρίζεις αυτά, γιατί είσαι ειδικός. Εντάξει. Όχι, και τώρα που το σκέφτομαι κι εγώ, λέω ότι κάποτε, ας πούμε, τα ασφαλίζαμε για φωτιά και θεωρούνταν και ασφαλίσιμος. Τώρα καν δεν παίρνει τα καλά καθόμενα φωτιά. Σωστό. Άρα όλα είναι προς μια βελτίωση. Σωστά. Πολύ σωστά. Και θέλω να πεις, είπες κάτι πριν για τον Γιάννη, για το γιο σου, ότι έχει πάρει την πιστοποίηση για το ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Ναι, οι τεχνίτες που ασχολούνται με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα είναι δύο τα επίπεδα. Είναι το επίπεδο 1 και το επίπεδο 2. Ναι. Το επίπεδο 1, για να μην αναλύσουμε, είναι μέχρι να κάνει κάποιες εργασίες ορισμένες, μέχρι ένα ορισμένο σημείο ο τεχνίτης, ο κάθε τεχνίτης. Και το επίπεδο 2 είναι οι τεχνίτες που μπορούν να αλλάξουν μέχρι και ένα ηλεκτρικό μοτέρ, το μοτέρ του αυτοκινήτου δηλαδή, το ηλεκτρικό μοτέρ, το level 2. Και ποια είναι η διαφορά αυτή? Η διαφορά αυτή είναι οι γνώσεις, είναι η εμπειρία, είναι ότι πρέπει να έχεις μια συγκεκριμένη προϋπηρεσία και κάποια συγκεκριμένα μαθήματα. Αυτά τα ξέρει καλύτερα ο κύριος Καφαντάρης, μια και είπε ο Βασίλης, θα τον φωνάξει μια μέρα να στα αναλύσει. Και ποιος είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος δηλαδή από ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο και θέλει τόσες πιστοποιήσεις? Η υψηλή τάση. Η υψηλή τάση. Οι μπαταρίες δηλαδή έχουν. Όλο το κύκλωμα της υψηλής τάσης. Άρα μετατρέπεται ο μηχανικός και λίγο σε ηλεκτρολόγο, ας πούμε. Όχι, ο μηχανικός μετατρέπεται καθαρά σε ηλεκτρολόγο. Σε ηλεκτρολόγο. Έχει ειδικό εξοπλισμό για να μπορέσει να δουλέψει αυτό το αυτοκίνητο, ειδικά γάντια για την υψηλή τάση, ειδική φόρμα. Σαν τους ανθρώπους που δουλεύουν στην υψηλή τάση, στους πυλώνες της υψηλής τάσης. Ακριβώς το ίδιο είναι. Ναι, αλλά αυτό τώρα ακούγεται και λίγο τρομακτικό, ρε Σταμάτη. Δηλαδή, εγώ που έχω ηλεκτρικό αυτοκίνητο, δεν υπάρχει περίπτωση να πάθω ηλεκτροπληξία? Όχι. Για το χρήστη δεν έχει τίποτα. Όχι. Ο τεχνίτης, αν δεν προσέξει, μπορεί να πάθει το κακό. Και δηλαδή, άρα δηλαδή πρόκειται περί ένα μονωμένο σύστημα. Υπάρχει μεγάλη ασφάλεια. Μεγάλη ασφάλεια. Υπάρχει μεγάλη ασφάλεια. Από όλους τους κατασκευαστές αυτοκίνητων. Και εσύ τώρα, για να υποδεχτείς στο συνεργείο τέτοια αυτοκίνητα, χρειάζεται να κάνεις ξεχωριστές επενδύσεις? Σίγουρα έχουμε κάνει ξεχωριστές επενδύσεις. Που είναι τι, ας πούμε? Τα ειδικά εργαλεία, όπως σας είπα προηγουμένως, η εκπαίδευση του προσωπικού. Ναι. Εντάξει, οι φορτιστές οι οποίοι πρέπει να έχουμε για να μπορέσουμε να φορτίζουν το αυτοκίνητο και όλα τα μηχανήματα, τα εργαλεία, τα ειδικά εργαλεία που δίνει η μάρκα. Έχεις ειδικούς φορτιστές για ταχυφόρτιση δηλαδή? Ναι, έχω ειδικό φορτιστή που έχει ταχυφόρτιση. Και άρα έτσι όπως το λες, ξέρεις, στα κλασικά συνεργεία, ας πούμε, σηκώνεις τη ράμπα το αυτοκίνητο, όλοι περνάνε από κάτω, δείχνουν. Δηλαδή στο ηλεκτρικό τι κάνεις? Στο ηλεκτρικό αυτοκίνητο δεν μπορεί να περάσεις από κάτω, ούτε μπορεί να είμαστε όλοι γύρω-γύρω από ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Και οι προδιαγραφές και η ασφάλεια για το ηλεκτρικό αυτοκίνητο είναι ότι αυτός που το δουλεύει, γύρω-γύρω περιφέρονται κόνοι με ειδικά προστατευτικά ζώνη, το οποίο σου λέει είναι επικίνδυνα μόνο οι τεχνίτες που έχουν την άδεια και είναι εξοπλισμένοι για να φτιάξουν και εξειδικευμένοι αυτό το αυτοκίνητο. Και αυτά τώρα παραμένουν, δηλαδή υποθέτω ότι τώρα ένα κλασικό αυτοκίνητο έχεις, ας πούμε, τον εγκέφαλο που ρυθμίζει το χρονισμό, τα καύσιμα, σωστά. Σε αυτό τι ρυθμίζεις? Τίποτα. Ό,τι ρυθμίζεις ένα συμβατό αυτοκίνητο εσωτερικής καύσιμας κινητήρας, το ίδιο ρυθμίζεις και στο ηλεκτρικό. Κάτσε ρε φίλε, αφού ένας κινητήρας είναι. Ο κινητήρας αυτός από κάπου θα πρέπει να πάρει κάποιες εντολές, τα ρεύματα. Α, το πώς το... Βέβαια, ναι. πώς θα Άρα έχει software μέσα. Έχει, ναι. Αυτό όμως δεν αλλάζει όλη τη φιλοσοφία, δηλαδή το ίδιο το αυτοκίνητο θα μπορούσε, ας πούμε, δεν μπορείς να κάνεις μια γενική επισκευή σε έναν ηλεκτροκινητήρα. Δεν κάνεις επισκευή. Τον παίρνεις, τον βάζεις στην αλλά μπορείς να αλλάζεις ρυθμίσεις όμως. Ναι, ρυθμίσεις μπορείς να αλλάξεις. Και άρα μπορεί αυτό... Και στη φόρμουλα ηλεκτροκινητήρες υπάρχουν και βλέπεις ότι κάνουν τα μαγικά τους. Ναι, εντάξει, η φόρμουλα είναι ένα άλλο επίπεδο τώρα. Μια και σ' αρέσει. Άρα ρε φίλε, ναι, η φόρμουλα μου αρέσει φίλε πολύ. Μ' αρέσει, ξέρεις, είχα κάποτε κάρτ. Όλοι έχουμε περάσει από εκεί. Οπότε έχω την τρέλα. Αλλά νομίζω ότι είναι αρκετά ενδιαφέρον αυτό. Δηλαδή αυτό, αν βάζουμε μια πρόβλεψη για το μέλλον, ας πούμε, okay, το ηλεκτρικό αυτοκίνητο πιο πολύ ακούγεται σαν κομπιούτερ, σαν τάμπλετ, παρά σαν... Η τεχνολογία προχωράει. Η τεχνολογία προχωράει. Δηλαδή κάποια στιγμή θα είναι
και ασύρματο θα το ελέγξεις από μακριά, ας πούμε, με ένα κομπιούτερ. Ναι, μπορείς να το ελέγξεις και από το κινητό σου. Από το κινητό σου. Ναι. Ήδη υπάρχουν εφαρμογές στο κινητό που αν κλειδώσεις το αυτοκίνητο και είσαι ο ίδιος ο χρήστης και έχεις πρόσβαση, μπορεί να το ξεκλειδώσεις από το κινητό, μπορεί να μειώσεις ταχύτητα. Εγώ έχω ένα μηχάνημα στο γη μου το αυτοκίνητο, επειδή τρέχει προηγουμένως, που μόλις περνάει τα 140 χιλιόμετρα, χτυπάει μήνυμα, το παίρνω τηλέφωνο, του λέω κόψε. Αλλά δυστυχώς το έχει μάθει τώρα και το βγάζει. Το βγάζει από μόνος του, το ξεκουμπώνει. Το έμαθε. Ναι, και πριν πάμε στον κλάδο, πραγματικά δηλαδή αυτό όσο το σκέφτομαι, το τι αλλαγές θα έρθουν στον κλάδο του αυτοκινήτου, προφανώς συμπαρασύρει και άλλα ερωτήματα για τα συνεργεία της γειτονιάς, για το ποιοι θα μείνουν. Αλλά θα ήθελα πριν πάμε εκεί να γυρίσουμε λίγο πάλι στη διοίκηση του συνεργείου και έχουμε ετοιμάσει και ένα βίντεο με κάποιον από τους συνεργάτες σου μέσα στην εταιρεία. Ναι. Και το θεωρώ μάλιστα και πάρα πολύ ενδιαφέρον το ότι μπορεί μια επιχείρηση σαν τη δική σου, που είναι οικογενειακή, καθαρά, να ορίζει ότι κάποιος είναι ένας πραγματικός διευθυντής ως εργαζόμενος. Κοίταξε να δεις, πρέπει να υπάρχουν και οι άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να παίρνουν τις αποφάσεις πριν από μένα. Πάμε να δούμε το βίντεο. Ο ρόλος μου στην εταιρεία εδώ είναι ότι είμαι ο άνθρωπος ο οποίος διευθύνει τη δουλειά εδώ. Είμαι ο προϊστάμενος του συνεργείου Φθανοποιείου και έχω τη γενική ευθύνη μετά τον επιχειρηματία για να τρέχουν όλα ομαλά σε ό,τι αφορά τους πελάτες, το προσωπικό, τις εγκαταστάσεις, τις ανάγκες που έχουμε, να γίνονται όλα όπως πρέπει και να τρέχει η δουλειά χωρίς προβλήματα, όσο γίνεται πιο ήρεμα. Στο χώρο του αυτοκινήτου είμαι 25 χρόνια. Εδώ στη συγκεκριμένη επιχείρηση είμαι τα τελευταία 11 χρόνια και φιλοδοξώ να μείνουμε ακόμα περισσότερα. Η συνεργασία που έχουμε εδώ σαν επιχείρηση, το προσωπικό, εγώ προσωπικά και ο επιχειρηματίας είναι σε πλαίσια επαγγελματικά. Δεν γνωριστήκαμε σήμερα, γνωριζόμαστε από πολύ παλαιότερα. Κάνουμε τη δουλειά μας όσο γίνεται πιο εύκολη. Δεν διστάζουμε να πάρουμε αποφάσεις χωρίς τον επιχειρηματία κάποιες φορές, προκειμένου να μπορεί να τρέξει η δουλειά πιο γρήγορα και να γίνει πιο αποδοτική. Το προσωπικό είναι μια μικρογραφία της κοινωνίας, όπως πάντα. Εντάξει, άρα λοιπόν έχουμε από όλους τους χαρακτήρες. Όλοι θέλουν διαχείριση, όλοι θέλουν το δικό τους τρόπο. Έχουμε και τις εντάσεις συνεργείου, μην ξεχνιόμαστε. Εντάξει, έχουμε και τις εντάσεις μας, παρόλα αυτά προσπαθούμε όλα να τρέχουν καλά όπως προείπα. Γίνεται καλή δουλειά. Πάντα θα έχεις προβλήματα, αυτή είναι η δουλειά μας, να λύνουμε προβλήματα. Είμαστε τεχνικοί, θα πρέπει να μπορούμε να αφουγκραζόμαστε το πρόβλημα του πελάτη, να μπορούμε να προχωρήσουμε, να το λύσουμε. Τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα είναι κάτι το πρωτόγνωρο τα τελευταία χρόνια για μας, ωστόσο έχουμε κάνει τις απαιτούμενες εκπαιδεύσεις οι άνθρωποι οι οποίοι εμπλεκόμαστε. Προσπαθούμε, μαθαίνουμε κάθε μέρα, είμαστε σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο, λύνουμε προβλήματα με την βοήθεια και του εργοστασίου όσες φορές χρειάζεται και όλα βαίνουν καλώς προς το παρόν. Να μην αλλάξουμε καθόλου την αμεσότητα στην επικοινωνία με τους πελάτες μας, γιατί εμείς ακριβώς έχουμε αυτή την αμεσότητα, χτίζουμε προσωπικές σχέσεις με τους πελάτες και αν το πάω στο δεύτερο στάδιο, στο μεταξύ του προσωπικού, να διατηρήσουμε τις επαγγελματικές αλλά φιλικές συνάμα σχέσεις. Φίλε, δεν ξέρω πόσο καλός είναι στη δουλειά του ο Νίκος, αλλά στην κάμερα γράφει πάρα πολύ. Θα στον εφέρω την επόμενη φορά μαζί. Λοιπόν, τα είπε πάρα πολύ καλά. Θα στον εφέρω την επόμενη φορά τον Νίκο και τον Γιάννη, μια και γράφουνε καλά. Γεννημένοι για την κάμερα είναι. Λοιπόν, τώρα όμως... Ο σκοπός είναι να είσαι γεννημένος για τη δουλειά. Σωστό. Θέλω τώρα να... Κοίταξε, πριν... Και η κάμερα δουλειά είναι. Γιατί αν τα λες καλά στην κάμερα και τα λες και έτσι δομημένα, νομίζω θα τα λέει καλά και στο προσωπικό. Έτσι δεν είναι? Δεν έχει. Το προσωπικό είναι όλο ευχαριστημένο και από τον Νίκο που διαχειρίζεται κάποια πράγματα μετά από μένα και από τη διοίκηση και εγώ είμαι ευχαριστημένος από το προσωπικό και αυτό είναι μεγάλη επιτυχία. Πώς φίλε, τώρα μισό λεπτό, πριν ρωτήσω πώς έδωσες την αρμοδιότητα, όλη αυτή, πώς αποφάσισες να βάλεις σε μια εταιρεία, πόσα άτομα προσωπικό έχεις?
Έχεις 25 άτομα προσωπικό. Okay. Μια εταιρεία με 25 άτομα προσωπικό, το να έχει και ένα διευθυντή μέσα από το προσωπικό δεν είναι λίγο. Στο λέω από εμπειρία. Πώς αποφάσισες να δώσεις αυτή την αρμοδιότητα? Και πριν μου απαντήσεις αυτό, να σε ρωτήσω τι αρμοδιότητες πραγματικά έχει ο Νίκος. Σε τι κάνει κουμάντο, μπορεί να απολύσει και να προσλάβει? Δεν μπορεί να απολύσει ούτε και να προσλάβει. Ακούμε τη γνώμη του, μιλάμε, συνεργαζόμαστε. Με τον Νίκο είμαστε πάρα πολλά χρόνια συνεργάτες. Το είπε κιόλας. Ο Νίκος έχει κάποιες αρμοδιότητες μέχρι εκεί που του επιτρέπονται από μένα να κάνει αυτό που κάνει. Αποφάσισα να του δώσω κάποιες αρμοδιότητες γιατί όταν φεύγω εγώ από το μαγαζί θα πρέπει να είναι και κάποιος πίσω ο οποίος θα πρέπει να προχωρήσει στο μαγαζί, να προχωρήσει η δουλειά. Αν και όπως είπε και ο Νίκος, είμαστε όλοι μας μία ομάδα και αυτό είναι αυτό το οποίο είναι η επιτυχία που έχουμε πάει τις δύσκολες εποχές, όπως είπαμε και προηγουμένως, μπροστά και προχωράμε και για το μέλλον. Η ομαδικότητα είναι αναμφισβήτητα, φίλε. Ναι. Πώς το κρατάς όμως αυτό, πώς διατηρείς την ομαδικότητα? Γιατί όπως είπε μέσα στο συνεργείο είναι και επικίνδυνο. Ξέρεις, άμα φύγει κανένα... Όχι, δεν υπάρχουν αυτά εδώ και πολλά χρόνια. Το συνεργείο το δικό μας, όπως ξέρεις και εσύ και γνωρίζεις, είναι ένα συνεργείο το οποίο είναι αψογότατο στη συμπεριφορά των υπαλλήλων μεταξύ τους, με τον πελάτη. Αυτό, φίλε, φτιάχνεται, απαιτείται, το καλλιεργείται? Πώς καταφέρνετε σε μια δουλειά αυτό το πράγμα? Όπως ξέρεις και εσύ καλύτερα από μένα, γιατί δεν τα ξέρω καλύτερα από μένα. Μην το λες αυτό. Είσαι πιο ειδικός εσύ σε αυτά. Αυτά είναι όλα από το χαρακτήρα, αλλά δυστυχώς ή ευτυχώς και εμείς προσπαθούμε να το καλλιεργήσουμε για να γίνει καλύτερο. Έχεις δίκιο, είναι και συνδυασμός. Πρέπει να βρεις τον άνθρωπο με τον οποίο μπορείς να συνεννοηθείς και προφανώς να σεβαστείς και αυτό και να το καλλιεργήσεις. Εμείς έχουμε φτάσει σε ένα σημείο, κοιτάει ένας στα μάτια του αλλού και καταλαβαίνουμε τι πρέπει να γίνει και τι πρέπει να κάνουμε. Εκτός από τον Νίκο υπάρχει κι άλλος που έχει κάποια αρμοδιότητα? Ναι, υπάρχουν και άλλα παιδιά μέσα στο συνεργείο που έχουν τις δικές τους αρμοδιότητες και στο φανοπείο και στο συνεργείο και στα ανταλλακτικά και στο λογιστήριο. Και... Ναι, υπάρχει το λογιστήριο, ναι, υπάρχουν τα ανταλλακτικά, άρα είναι κλασική... Ναι, υπάρχουν. Ας κάνω μια ερώτηση, άλλη μια ερώτηση στα μάτια. Η επιλογή του προσωπικού. Τώρα βρισκόμαστε και μια σε εποχή που είναι σπάνιο να βρεις και συνεχίζει ακόμα και αυτό υπάρχει, σωστά. Αλλά ποιο είναι η κύρια ικανότητα για να προσλάβεις έναν άνθρωπο? Ή είναι θέμα τύχης να παίζεις τον καλό τον άνθρωπο? Τι πιστεύεις? Ξέρετε, δεν είναι και θέμα τύχης είναι να παίζεις τον καλό τον άνθρωπο, αλλά όταν μιλάς με έναν άνθρωπο καταλαβαίνεις αν κάνει ή δεν κάνει και τεχνικά, αλλά και σαν άνθρωπος. Ναι. Η χημεία είναι το νούμερο ένα. Το νούμερο ένα. Και... Εμένα με έχει βοηθήσει... Έχω βοηθηθεί πάρα πολύ με τους ανθρώπους που έχω μέσα, γιατί είναι πάρα πολύ καλά παιδιά όλοι τους και είναι και πολύ καλοί επαγγελματίες. Καλό παιδί και επαγγελματίες είσαι και εσύ και όπως γνωρίζουμε το ψάρι που λέει από το κεφάλι βρωμάει, οπότε... Ευχαριστώ πολύ. Τώρα, θέλω να μείνω λίγο στην διοίκηση του συνεργείου. Τώρα, σας έχουν βάλει κάρτες εργασίας και τέτοια? Ακόμα όχι, αλλά είναι στο... Θα σε επηρεάσει αυτό? Όχι, δεν νομίζω. Γιατί όλα λειτουργούν ηλεκτρονικά και δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Έρχονται 8, φεύγουν... Έρχονται 8, φεύγουν 4,5 με το διάλειμμά τους, κανονικά τα πάντα, ό,τι δικαιούται ο εργαζόμενος για να είναι ευχαριστημένος και να είμαστε κι εμείς εντάξει απέναντι στον πελάτες. Ναι. Και σήμερα, φίλε, πελάτες, πώς αναζητάς? Και ρωτάω συγκεκριμένα αυτή την ερώτηση σε σένα, γιατί είμαι πονηρός και ξέρω ότι δεν κάθεσαι στα αυγά σου. Εμείς πλέον τους πελάτες δεν τους αναζητάμε, έχουμε φτάσει στο σημείο να μας αναζητάνε. Γιατί? Γιατί κάνουμε αυτά που έχουμε πει πριν τόση ώρα εδώ που είμαστε μαζί. Και μένουν ευχαριστημένοι. Ναι. Αλλά το λέω στα μάτια γιατί έφτασε σε ένα σημείο που δεν αναζητάς και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Νομίζω όμως ότι ένα μυστικό το οποίο... Δεν παρεξηγηθώ ότι δεν θέλουμε τους πελάτες να μας ακούνε τηλεθεατές. Τους πελάτες τους θέλουμε και τους αναζητάμε και μας αναζητάνε. Απλά το λέω γιατί θεωρώ ότι ήσουν από τους πρώτους που έτρεξες να βρεις πελάτες. Δηλαδή πήγες, βρήκες εταιρείες
Και ένα διάστημα ερχόταν σε σένα και οι κάμερες τα αυτοκίνητα της Google. Ναι, έχουμε μεγάλες εταιρείες οι οποίες συνεργαζόμαστε, με εταιρείες χρονομίσθωσης με μεγάλους στόλους. Έχουμε εταιρείες πάρα πολύ μεγάλες και ελληνικές και μας έχει επιλέξει και η Google πανευρωπαϊκά και φτιάχνουμε τα αυτοκίνητα που βγαίνουν έξω στους δρόμους και κάνουν τη χαρτογράφηση. Έχει τα Astra, τα Opel τα Astra. Ναι. Τα έχει ακόμα. Τα έχει ακόμα. Τα έχει και θα τα ανανεώσει κιόλας ή τα ίδια? Τα ανανεώνουν, ναι, μόλις περάσουν κάποια χρόνια, αλλά και τα προηγούμενα ήταν Astra και αυτά είναι Astra. Και... Δεν θα επηρεαστούν ότι άλλαξε χέρια η Opel? Όχι, δεν υπάρχει. Όχι. Είναι πανευρωπαϊκά αυτά τα συμβούλια, αλλά και... Τους κάνουν και καλύτερη τιμή, σωστά. Τώρα, μια που βρισκόμαστε όπως είμαστε στη διοίκηση, να προχωρήσω λίγο τα μικρά τα συνεργεία της γειτονιάς. Ποιο είναι το μέλλον τους, τι πιστεύεις? Κοίταξε να δεις, από τη θέση που είμαι δεν θα ήθελα να σου πω, γιατί έχω περάσει πολύ παλιά, όταν ήμουν στην παιδική μου ηλικία, από τα συνεργεία τα μικρά της γειτονιάς. Πιστεύω ότι τα συνεργεία της γειτονιάς τα οποία θέλουν να παραμείνουν στο χώρο θα μεγαλώσουν. Θα μεγαλώσουν, Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Γιατί? Γιατί δεν γίνεται να μην μεγαλώσουν. Θα μεγαλώσουν. Γιατί πρέπει να έχει εξυπηρέτηση ο πελάτης, όπως είπαμε προηγουμένως, θα πρέπει να έχουν περισσότερα άτομα προσωπικό, άρα αυτό θα πρέπει να τους παρέχουν υπηρεσίες στις οποίες χρειάζεται κόσμος. Αυτό που λες λοιπόν εννοείς ότι θα επενδύσουν. Πρέπει να επενδύσουν για να παραμείνουν μέσα στην αγορά. Ναι. Λοιπόν, πριν από χρόνια είχαμε κάνει μια έρευνα αγοράς, δεν θυμάμαι για ποιον λογαριασμό ήτανε, και ήταν εντυπωσιακό, φίλε, είχαμε πάρει 250 ερωτήσεις περίπου και ήταν εντυπωσιακό το συμπέρασμα ότι ο πελάτης του καινούριου αυτοκινήτου πάθαινε δύο μεγάλα σοκ στη ζωή του με το αυτοκίνητο αυτό. Το πρώτο σοκ ήταν όταν χαλούσε το αυτοκίνητο εκτός εγγύησης και έπρεπε να το πληρώσει. Εκεί πάθαινε πλάκα και θύμωνε. Το δεύτερο σοκ όπως που πάθαινε ήταν ότι πήγαινε να βρει τεχνική λύση και εξυπηρέτηση εκτός των οργανωμένων συνεργείων και εκεί πάθαινε το δεύτερο σοκ. Γιατί ήταν έκπληκτος με την κατάσταση και την ανοργανωσιά και τέτοια. Και πραγματικά φαινόταν τότε ότι ψάχνανε δικαιολογία και τρόπο να γυρίσουν στις αντιπροσωπείες, αλλά να μην φανεί ότι φύγαν κιόλας, μήπως τους χειριστούν. Κοίταξε να δεις, αυτό που λες το σοκ, ένας πελάτης ή ένας καταναλωτής όπως είμαστε κι εμείς, όταν πάμε να αγοράσουμε κάτι είμαστε χαρούμενοι. Σωστό. Εντάξει. Κανένας όμως δεν μας έχει πει ότι μπορεί να χαλάσει και το αυτοκίνητο, μπορεί να χαλάσει και το κινητό, το τηλέφωνο, και μπορεί κάποια στιγμή που θα τελειώσει η εγγύηση, γιατί το εργοστάσιο δεν δίνει φόρο ζωής εγγύηση, θα πρέπει να πληρώσουμε. Ναι. Αυτό θα πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε από την ώρα που αγοράζουμε σαν καταναλωτές κάτι, ή αυτό είναι αυτοκίνητο ή οτιδήποτε. Σωστό. Στην Ελλάδα βέβαια έχουμε πάρα πολύ παλιό στόλο, έτσι δεν είναι? Ναι, υπάρχει παλιό στόλος, υπήρχε και η πανδημία, υπήρχε και η οικονομική κρίση, αλλά τώρα έχει ξεκινήσει όμως και αλλάζει. Και το κράτος δίνει και κίνητρα για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα και πιστεύω ότι θα δώσει, να αλλάξει ο στόλος, θα δώσει κίνητρα. Τα αυτοκίνητα τώρα μπορεί να τα πάρεις πάρα πολύ εύκολα, και ένας ιδιώτης μπορεί να πάρει ένα leasing αυτοκίνητο. Ναι. Χωρίς να χρειαστεί να βάλει χρήματα δικά του. Τα leasing όμως πού επισκευάζονται? Στις δικές μας εταιρείες. Επισκευάζονται σε εσάς, δεν τα φτιάχνουν? Όπως σου είπα και προηγουμένως, εμείς έχουμε μεγάλες συμβάσεις με πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες χρονομίσθωσης και συντηρούμε το στόλο. Είδα ότι έχεις και φανοποιείο. Έχω και φανοποιείο. Ποιο τμήμα είναι πιο κερδοφόρο απ' όλα? Υπάρχει κάποιο τέτοιο στατιστικό, ότι το φανοποιείο βγάζει πιο πολλά λεφτά ή... Για το φανοποιείο βλέπουν όλοι από χιλιάρικα δίνω. Ναι, το χιλιάρικο δεν είναι ότι μένει στην εταιρεία. Το χιλιάρικο είναι ότι πρέπει να αγοράσουμε ανταλλακτικά, πρέπει να αγοράσουμε υλικά. Εντάξει, όπως ένας φίλος περνάει απ' έξω και βλέπει πολλά αυτοκίνητα και μου λέει «Πονομάς». Το ξέρω, ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα να γίνουμε συνέτεροι. Έλα να γίνουμε συνέτεροι, ναι. Για να καταλάβεις. Για να καταλάβεις τι είναι το τέτοιο. Ναι. Τα σχέδιά σου για το μέλλον ποια θα είναι? Τι σκέφτεσαι να επεκταθείς? Σχέδια για το μέλλον δεν κάνουμε αυτή τη στιγμή. Τα σχέδια που κάνουμε για το μέλλον και εγώ αλλά και όλη η υπόλοιπη ομάδα είναι να έχουμε ευχαριστημένους πελάτες και να είμαστε εκεί, να εξυπηρετούμε αυτό που πρέπει να πάρει ο πελάτης φεύγοντας από την πόρτα της InMotion. Ναι. Και γιατί δεν κάνεις σχέδια, ρε φίλε?
Φοβάσαι ότι το μέλλον δεν θα είναι καλό, δηλαδή με όλα αυτά που γίνονται διεθνώς? Όχι, δεν φοβάμαι τίποτα. Όπως είπαμε και προηγουμένως, δεν φοβήθηκα το 2011 που άνοιξα την εταιρεία. Γιατί να φοβηθώ τώρα που έχει σταθεροποιηθεί η οικονομία και πάει τουλάχιστον η Ελλάδα προς το καλύτερο. Ναι. Τώρα ήθελα πάντοτε, δεν βρήκαμε ποτέ την ευκαιρία να συζητήσουμε. Είχα στεναχωρηθεί και εγώ τότε όταν πέθανε ο Πλακοκέφαλος. Ήταν πολύ μεγάλο σοκ και ήταν και πολύ νέος άνθρωπος, έτσι δεν είναι? Ναι. Πώς είναι να είσαι συνέτερος με κάποιον? Κοίταξε. Εγώ ποτέ στη ζωή μου, τώρα δηλαδή, ποτέ δεν υπήρξα πραγματικά συνέτερος. Δηλαδή κάποιος που θα μου έφερνε αντίρρηση και θα μου έλεγε όχι φίλε αυτό. Πώς είναι να έχεις συνέτερο? Κοίταξε να δεις, υπάρχουν και τα θετικά, υπάρχουν και τα αρνητικά στο συνεταιρισμό. Εμείς είχαμε μία χημεία που τα βρίσκαμε και γι' αυτό προχωρήσαμε. Ο οποίος δεν ήταν του συνεργείου άνθρωπος, ήταν των πωλήσεων. Ήταν των πωλήσεων, αλλά είχε και γνώσεις από το συνεργείο και προχωρήσαμε, αυτός στο δικό του κομμάτι και εγώ στο δικό μου κομμάτι. Δεν σου κρύβω ότι όταν έφυγε και εγώ έπεσα στα βαθιά, γιατί δεν ήξερα κάποια κομμάτια του επιχειρήν, αλλά μαθαίνεις. Ναι. Ήτανε σοκ και ήτανε μεγάλο σοκ. Και πώς είχατε μοιράσει τη δουλειά, δηλαδή ο καλός συνεταιρισμός? Μην πεις για σένα. Θέλω να πω, γιατί θέλω πραγματικά να περάσω αυτό το μήνυμα. Οι μικρές επιχειρήσεις πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να συνεργαστούμε, να μεγαλώσουμε. Το πιστεύω αυτό. Και το θεωρώ δύσκολο. Δεν το θεωρώ καθόλου εύκολο. Αλλά πώς είναι όταν είσαι, ας πούμε, με ένα συνέτερο, πώς μοιράζεις τη δουλειά, πώς συνεννοείσαι? Από προσωπική μου εμπειρία, εμείς αυτό που ήξερε ο καθένας από πλευρά του να το κάνει καλά και να μπορέσουμε να το κάνουμε καλύτερα, αυτό μοιράσαμε. Είχε αναλάβει δηλαδή Είχε αναλάβει κάποια διοικητικά κομμάτια που ήξερε και τα έκανε καλά και εγώ είχα αναλάβει το συνεργείο. Είχα αναλάβει την πρώτη γραμμή. Αυτό από εκεί που μεγάλωσα. Ναι. Αυτό όμως σημαίνει ότι πρέπει να συμφωνεί ο ένας με τη δουλειά του αλλού. Κοίταξε να δεις. Ένα καλό αποτέλεσμα βγαίνει από πολλά κομμάτια, να το πούμε έτσι. Και όλα αυτά, έχει πολλά κομμάτια. Και αν όμως ήσασταν δύο μαστόρια, πώς θα μοιράζατε τη δουλειά? Και αυτό μοιράζεται. Αν έχεις καλή θέληση, και τώρα μέσα στο συνεργείο και στο φανοποιείο που έχουμε όχι δύο μαστόρια και 3 και 4 και 5 και είναι όλοι μια ομάδα, ο ένας βοηθάει τον άλλον και μοιράζουν από μόνοι τους τη δουλειά. Και συνεννοούνται. Οκ. Να σου πω, είναι σήμερα μεγάλη επένδυση να κάνει κάποιο συνεργείο? Είναι μια σοβαρή επένδυση σήμερα να κάνει κάποιο συνεργείο και αναλόγως τι συνεργείο θα κάνει. Μπορεί να κάνεις ένα συνεργείο με 2 θέσεις εργασίας, μπορεί να κάνεις ένα συνεργείο με 10 θέσεις εργασίας, μπορεί να κάνεις μια κάθετη μονάδα όπως είναι η δική μας, να έχεις συνεργείο, φανοποιείο, ανταλλακτικά και δραστηριοποιούμαστε λίγο και στο μεταχειρισμένο αυτοκίνητο, στην πώληση του μεταχειρισμένου. Άρα το να κάνεις ένα επίσημο. Ναι, αλλά θα σου δώσουν εξουσιοδότηση? Είναι ανοιχτό? Δηλαδή, αν εγώ φτιάξω ένα συνεργείο, μπορεί να μου δώσει? Να σου μιλήσω για την εταιρεία που αντιπροσωπεύω εγώ, την Opel. Θα πρέπει να έχεις κάποια στάνταρ. Υπάρχουν προδιαγραφές. Όταν εμείς ξεκινήσαμε το 2011 και ακόμα τώρα έτσι είναι, κάνεις μια αίτηση, παίρνεις την εξουσιοδότηση. Στους 6 μήνες περνάς αυτά τα οποία σου έχουν πει, περνάνε και βλέπουν αν έχουν. Δεν μπορεί να σου αρνηθεί να σου δώσει? Όχι. Δεν μπορεί. Δηλαδή μπορώ να βγει και πω θέλω να γίνω Opel. Σωστά. Τι προδιαγραφές θέλετε, ΑΒ και το κάνω. Το κάνεις. Παρ' όλα αυτά δεν βλέπουν να ξεφυτρώνουν συνεργεία Opel. Άρα είναι μεγάλη επένδυση? Όχι, δεν είναι μεγάλη. Σου είπα και πάλι ότι η επένδυση, αναλόγως πώς τη βλέπει κάποιος. Αν θα κάνεις μια επένδυση Α, αν θα κάνεις και μια επένδυση Β, όπως ο καθένας, μέχρι εκεί που αντέχει. Λοιπόν, και θέλω να σου κάνω μια τελευταία ερώτηση. Τι αυτοκίνητο έχεις? Opel. Αυτό έλειπε, πες να μην είχα Opel. Λοιπόν, Σταμάτη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Πέρασε γρήγορα η ώρα. Να είσαι καλά. Ελπίζω ότι απαντήσαμε σε πάρα πολλά ερωτήματα. Να είσαι καλά. Να πω σε όλους ότι την εκπομπή αυτή μπορείτε να τη δείτε και στο YouTube, στο κανάλι που λέγεται «Εμείς οι Μικρομεσαίοι». Και είναι κάθε Κυριακή στις 11 η ώρα, βγαίνει ένα καινούριο επεισόδιο.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ πολύ για την πρόσκληση. Καλή Κυριακή, καλό μήνα, Καλό μήνα και καλές δουλειές σε όλους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.